Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά, απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ το κανάλι. Να στείλω ζεστή σφιχτή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Μου δίνετε τόσο μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Όσοι δεν φαντάζεστε, και πάρα πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό. Και φυσικά για τη στήριξη και την εμπιστοσύνη σας. Και σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας, φυσικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε τη δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να περάσουμε να δούμε το θέμα μας. Μια και μου το γράφετε τόσο πολύ συχνά και το αναφέρω κι εγώ κάποιες φορές στα ανοίγματα, ότι νιώθω σαν να κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον ή κάποιους από εσάς. Σήμερα λοιπόν θα το κάνουμε έτσι. Ένα προσωπικό άνοιγμα για σένα. Και φυσικά εννοείται, με μεγάλη αγωνία θα περιμένω τα σχόλιά σας, έτσι, αλίμονο. Πάμε να επιλέξετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Δεν το καθορίζουμε, θα μας πάει όπου θέλει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε. Τι θα μας πει αυτό το προσωπικό άνοιγμα για σένα. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα. Μία κάρτα που έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Λοιπόν, πάντως, ας ξεκινήσουμε από αυτήν η οποία απεικονίζεται. Που δείχνει έναν άνθρωπο που περιμένει κάτι. Και επειδή έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, προφανώς το περιμένει με χαρά, με ενθουσιασμό. Πιθανότατα λοιπόν κάποιοι από εσάς να έχετε κάνει μία προσπάθεια για κάτι, το καλύτερο που εσείς μπορούσατε και να περιμένετε τα αποτελέσματα. Για κάποιους επίσης μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να σκέφτεστε έτσι, να συζητάτε ακόμα και μετανάστευση στο εξωτερικό για εργασία. Για να δούμε παρακάτω. Τροχός της τύχης. Μία πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Παραδοσιακά ο τροχός της τύχης θεωρείται μια πάρα πολύ καλή κάρτα στην ταρό και ο λόγος βέβαια είναι πάρα πολύ απλός. Γιατί προφανώς οι περισσότεροι άνθρωποι έτσι που είστε εδώ και παρακολουθείτε είτε το δικό μου κανάλι είτε τα κανάλια των συναδέλφων, είστε άνθρωποι που έχετε κουραστεί, που έχετε ταλαιπωρηθεί, που έχετε αδικηθεί και αυτό είναι που προσδοκάτε την μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε ότι όντως, έτσι, εδώ πήραμε ένα πρώτο σημάδι, ότι πιθανότατα να έρχεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Εύχομαι και στην εξέλιξη του ανοίγματος αυτό να επιβεβαιωθεί. Και προβληματισμός εδώ, διλήμματα έχουμε. Κάποιοι μάλλον ξέρετε τι είναι αυτό που πρέπει να κάνετε, αλλά δυσκολεύεστε, διστάζετε, μπορεί από φόβο, από ανασφάλεια, από οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, ο καθένας σας για τους δικούς του λόγους. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε σε αυτό το άνοιγμα. Για να δούμε. Και αν θα μπορέσω να σας βοηθήσω σε κάτι.
Μα πραγματικά προσωπικό ρε παιδιά, σε κάποιον ή κάποια από εσάς προσωπικό όμως, έτσι όπως έχει εξελιχθεί. Λοιπόν, Βασίλισσα των Ράβδων, η πρώτη κάρτα, βεβαίως και μπορεί να είστε εσείς, ή μπορεί να είναι κάποιο άλλο πρόσωπο, σίγουρα υπάρχει και κάποιο άλλο πρόσωπο εδώ, είναι ξεκάθαρο. Βασίλισσα των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Κρυού, δυναμισμός, πολύ μεγάλος δυναμισμός, πάθος, ένταση, δημιουργικότητα, κάποια από τα χαρακτηριστικά αυτής της Βασίλισσας. Εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά σίγουρα και για τα αισθηματικά δείχνει το πολύ έντονο πάθος. Η αίσθηση λοιπόν που έχω εδώ από τις πρώτες κάρτες που έχω ανοίξει είναι η εξής, ότι κάποιοι από εσάς, κάποιες, ζήσατε έναν πολύ φλογερό, πολύ έντονο έρωτα. Μία σχέση η οποία όμως αυτή τη στιγμή δεν υφίσταται, δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με το πρόσωπο αυτό, έχει απομακρυνθεί από εσάς, για κάποιους υπάρχει και οικογένεια. Είτε αυτή είναι δική τους οικογένεια, που την έχουν δημιουργήσει δηλαδή αυτοί, είτε πατρική οικογένεια. Πάντως υπάρχει ανάμεσά σας ένα τέτοιο μεγάλο εμπόδιο. Η άλλη πλευρά και πιθανότατα κι εσείς βεβαίως, μπορεί να ξαγρυπνάτε τις νύχτες, να σκέφτεστε, να κάνετε διάφορα σενάρια, τι θα μπορούσε να γίνει για να αλλάξει πιθανόν αυτή η κατάσταση. Και για κάποιους είναι πολύ πιθανόν το ζευγάρι, το άλλο ζευγάρι, όχι εσείς, να υπάρχει μια σχέση οικονομικής εξάρτησης, είτε από την πατρική οικογένεια όπως σας είπα. Πάντως είναι μια μπερδεμένη υπόθεση, η οποία για να δούμε τι θα γίνει και αν θα ξεκαθαρίσει. Δεύτερη φορά έχουμε διλήμματα. Μάλιστα, λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας πω με σιγουριά είναι ότι η άλλη πλευρά υπάρχει όλος αυτός ο προβληματισμός όπως σας είπα, όλη αυτή η δυσκολία, πάρα πολύ, συγγνώμη, πάρα πολύ θέλουν μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Δεύτερη φορά που βλέπουμε την αλλαγή, με άλλη κάρτα βεβαίως από την κυρία Λένορμαν, να γυρίσουν σελίδα. Και όλο αυτό να ξέρετε, το βιώνουν πολύ δύσκολα, σαν μια δοκιμασία, σαν ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος. Για να δούμε και γραμματάκια. Ξέρω πως τα αγαπάτε τα γραμματάκια, είναι εντελώς τυχαία η επιλογή. Αυτό πρέπει να γίνεται κατανοητό. Αν σας ταιριάζουν αυτά που σας λέω, είστε εδώ, γι' αυτό το άνοιγμα είστε. Δεν έχει σημασία και δεν εξυπακούεται ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα ζώδια και τα γράμματα. Μένουμε στη βασική ιστορία, έτσι. Γιατί εκεί είναι, αυτά είναι και τα μηνύματα των ταρό. Εκεί μένουμε λοιπόν. Δύσκολα γραμματάκια έχουμε εδώ. Οκ, όπα, ναι, λοιπόν. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, σήμερα θέλανε να σας δυσκολέψουν τα γράμματα. Πάμε, γιώτα, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, έτσι. Γιώτα, φι, ρο, ήτα, ξι, ψι, ζήτα. Αυτά θέλανε οι καρτούλες. Για να δούμε, για να δούμε. Τι εξέλιξη θα υπάρξει και αν υπάρξει. Σε αυτή τη δύσκολη ιστορία. Μάλιστα. Μας ήρθε και, παιδιά, είναι τα διλήμματα στο δικό σας άνοιγμα. Είναι τόσο δηλαδή συνέχεια, έτσι. Τρίτη φορά που ανοίγω κάρτα
με διλήμματα, πραγματικά όμως. Άρα αυτό είναι κάτι που βασανίζει πάρα πολύ, όχι μόνο εσάς, αλλά και την άλλη πλευρά. Τώρα το θέμα είναι ότι δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο αυτός ο άνθρωπος να επικοινωνήσει μαζί σας, να σας εκφράσει πιθανότατα και τον έρωτά του, να είστε όμως, να κρατάτε μικρό καλάθι. Γιατί έχουμε έναν ακόλουθο εδώ. Και ούτως ή άλλως οι κούπες έχουν και ροή. Δηλαδή δεν έχουν σταθερότητα και γενικά έχουν μία κυκλοθυμικότητα. Τη μία στιγμή δηλαδή έτσι ένας ενθουσιασμός και μετά μια θλίψη. Γιατί η κάρτα η συγκεκριμένη ταυτίζεται και με τον εφηβικό έρωτα και νομίζω ότι όλοι μας ξέρουμε πολύ καλά τι εστί εφηβικός έρωτας. Οπότε βλέπω ότι θα υπάρξει και περαιτέρω προβληματισμός και μπορεί ίσως και οριστικός χωρισμός. Ή μία γυναίκα είναι ανάμεσά σας. Εσείς είστε εδώ, έχουμε τη Βασίλισσα Σπαθή. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πολλές φορές η κάρτα δηλώνει, έτσι, γιατί οι φιγούρες στην ταρό δηλώνουν πρόσωπα, δηλώνουν και καταστάσεις. Μπορεί να δηλώνει ότι μία κατάσταση θα γίνει ξεκάθαρη. Τα πάντα, τα σπαθιά θέλουν ξεκαθαρίσματα. Δεν τους αρέσει το θολό τοπίο, δεν τους αρέσει. Θέλουν όλα να είναι στο φως και ξεκάθαρα. Αλλά είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί και με το χωρισμό. Γι' αυτό ζητώ διευκρίνηση, την οποία δεν παίρνω. Οκ. Λοιπόν, εντάξει, από τη στιγμή που εμφανίστηκε αυτή η καρτούλα εδώ, σίγουρα δεν είναι το οριστικό τέλος. Άρα θεωρώ ότι είναι πολύ πιθανόν να έρθει, να εμφανιστεί και πάλι στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος. Αλλά τα προβλήματα δεν έχουν λυθεί. Ή σε κάθε περίπτωση, οποιαδήποτε κατάσταση θα εξελίσσεται με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Είναι μια ιστορία, να ξέρετε, η οποία μπορεί με προσπάθεια και από τις δύο πλευρές να έχει και αίσιο τέλος. Παρόλα αυτά, επειδή ακριβώς στις σχέσεις είμαστε δύο άνθρωποι, χρειάζεται δέσμευση και από τις δύο πλευρές για να έρθει αυτό το αίσιο τέλος. Οπότε, αν δεν υπάρχει αυτή η προϋπόθεση, καταλαβαίνετε κι εσείς ότι δεν υπάρχουν και πολλές ελπίδες. Φαίνεται πάντως, αν μη τι άλλο, ότι μία κρούση θα την έχετε. Τηλεφώνημα θα είναι, μήνυμα θα είναι, συνάντηση θα είναι, κάτι θα είναι. Βασανίζεται και η άλλη πλευρά, σας το λέω ξεκάθαρα. Απλώς το θέμα είναι ότι τα εμπόδια είναι πολλά και δυσκολεύεται να τα ξεπεράσει. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, και όπως το είπα, με μεγάλη αγωνία θα περιμένω τα σχόλιά σας, να δούμε όντως αυτό για κάποιον από εσάς είναι σαν προσωπικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα μας πει αυτό το προσωπικό άνοιγμα για σένα. Δεν το έχουμε καθορίσει, είναι ελεύθερο να μας πει ό,τι θέλει. Πρώτη καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, δική σας κάρτα. Στα αισθηματικά δηλώνει σχέσεις οι οποίες εξελίσσονται πάρα πολύ αργά και θέλουν πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια και δέσμευση και από τις δύο πλευρές, ώστε να υπάρξει μια θετική εξέλιξη. Στα επαγγελματικά είναι μια κάρτα που υπόσχεται επιτυχία, αρκεί να εργαστείτε πάρα πολύ σκληρά, να αποκτήσετε όλες τις απαραίτητες γνώσεις, έτσι αν
χρειάζεται να διευρύνετε τις γνώσεις σας, να το κάνετε και το θέλετε βέβαια να το κάνετε γιατί θα είναι προς όφελός σας. Μάλιστα, προσπαθώ παιδιά, κάνω μεγάλη προσπάθεια να στρέφω τα ανοίγματα όχι μόνο σε αισθηματικά. Μα δεν φταίω εγώ. Νάτος αυτός ο υπέροχος, ο γλυκύτατος ακόλουθος Κούπα. Αυτό το παλικαράκι που είναι πολύ νεαρό και είναι βεβαίως συνδεδεμένο με τον εφηβικό έρωτα και δεν αποκλείεται κάτι να έρθει στη ζωή σας και στον ερωτικό τομέα. Και βέβαια μια πολύ μεγάλη αλλαγή σας περιμένει. Μια πολύ μεγάλη αλλαγή, μια μεταμόρφωση. Έχουμε την κάρτα του θανάτου. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο. Ιδιαιτέρως δίπλα σε μια τόσο υπέροχη κάρτα που έχει εμφανιστεί. Είναι η κάρτα των μεγάλων αλλαγών. Το γυρίζω σελίδα στη ζωή μου, κάνω ένα καινούριο ξεκίνημα και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πάντα αναφέρω όταν εμφανίζεται την ερμηνεία από την Ταρό των Τριίδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Μπορεί να είστε αυτή τη στιγμή σε μία δυσκολία, μπροστά σε μία αλλαγή την οποία δυσκολεύεστε να αποδεχτείτε. Μία μεταβατική περίοδος είναι να ξέρετε και στο τέλος οι αλλαγές, έτσι όταν περνάει ο καιρός, τις αποδεχόμαστε κλπ. Συνειδητοποιούμε ότι ήταν μόνο για το καλό μας. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Όλα τα είδαμε σε εσάς, έτσι. Και αλλαγές και έρωτες και επαγγελματικά καλά. Μπορεί να κάνετε και ένα επαγγελματικό ταξίδι. Κάποιοι να προσέχετε μήπως εργάζεστε πολύ περισσότερο από όσο αντέχετε. Λοιπόν, μία μεγάλη επιτυχία σας περιμένει, γι' αυτό είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Έτσι δηλώνεται εδώ ξεκάθαρα, το βλέπετε εδώ, έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν εγκαταλείπει, δίνει μάχες. Μπορεί να μην πετύχει με την πρώτη φορά. Το πιο πιθανό είναι αυτό, να μην πετύχουμε και με την πρώτη φορά. Όμως δεν τα παρατάμε, δεν το βάζουμε κάτω, συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Ένας τέτοιος αγωνιστής λοιπόν είναι εδώ, ο οποίος καταφέρνει να στεφτεί νικητής. Και φυσικά εννοείται όλοι να τον θαυμάζουν, να τον επιθυμούν. Η κάρτα δίνει μια πάρα πολύ σημαντική συμβουλή και λέει ότι αυτό όλο την επιτυχία και το θρίαμβο πρέπει να τα νιώσετε μέσα σας, να τα πιστέψετε εσείς για εσάς. Γιατί οι άνθρωποι έχουν αποδείξει ότι πολύ γρήγορα έτσι είναι σαν το τέλος μιας παράστασης στο θέατρο. Κλείνουν τα φώτα και τι γίνεται, οι ηθοποιοί μένουν μόνοι τους. Στα καμαρίνια τους χάνεται, φεύγει ο κόσμος και τα φώτα σβήνουν. Αν λοιπόν μέσα σας δεν πιστέψετε ότι είστε πραγματικά ήρωες και νικητές και βασίζετε την αξία σας στους άλλους, εκεί δεν θα νιώθετε αυτή τη χαρά που πρέπει να νιώθετε. Εσείς με κάθε σας επιτυχία πρέπει να νιώθετε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας. Θέλω να προσέχετε όμως πολύ. Όσο μπορείτε να ξεκουράζεστε, καταλαβαίνω ότι κάποιοι μπορεί να έχετε αναλάβει έναν πολύ σημαντικό εργασιακό στόχο. Που πρέπει να δουλεύετε πάρα πολύ, που έρχονται στιγμές που νιώθετε ότι όλοι είναι εναντίον σας, ότι είστε εγκλωβισμένοι σε μία κατάσταση, ότι έχετε λυγίσει, ότι ανεβαίνετε ένα βουνό, το οποίο δεν έχει τέλος και όλο καθυστερήσεις και όλο εμπόδια. Η νίκη είναι δική σας. Φάνηκε ξεκάθαρα, όπως όμως ξεκάθαρα φάνηκε και η κόπωση και η ταλαιπωρία και πιθανότατα και η υπερκόπωση. Άρα πρέπει στην κάθε μία στιγμούλα έστω, γιατί μπορεί πραγματικά για κάποιους από εσάς να είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό, αυτό που πρέπει να κάνετε και θέλετε, είναι όνειρό σας, έτσι, οπότε καλό θα είναι
ποια στιγμή βρίσκεται να ξεκουράζεστε, για να μπορέσετε να έχετε δυνάμεις ώστε να προχωρήσετε παρακάτω. Να καταφέρετε όντως να στεφτείτε ήρωες και νικητές και να σας θαυμάζουν όλοι και πάνω από όλους εσείς τον εαυτό σας βέβαια, έτσι. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, για πάμε, ή δεν εννοείται, γι' αυτό το λέω, το τονίζω. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε, ναι, μη μου ανησυχείτε. Μεταβατική περίοδος, το είπαμε και πριν με την κάρτα του θανάτου. Θα φύγει όλη η μαυρίλα εδώ και θα βγει ο ήλιος και πάλι στη ζωή σας. Όπα, εδώ μπορεί να έχουμε και κάτι ερωτικό, κάτι όμορφο πάντως. Κάτι όμορφο, κάτι θετικό, κάτι ευχάριστο με αυτή την υπέροχη ανθοδέσμη. Και κάτι στενάχωρο. Και κάτι στενάχωρο. Μπορεί να ακούσετε για κάποιον άνθρωπο κάτι το οποίο δεν θα σας ευχαριστήσει. Δυστυχώς και αυτά μες στη ζωή. Και μακάρι πάντα να ακούγαμε καλά και όμορφα πράγματα. Λοιπόν, δεν το γλιτώνετε και το ερωτικό εσείς, έτσι. Μωρέ, δεν το γλιτώνετε με τίποτα. Και ακόλουθος βγήκε και πρίγκιπας, υπότης βγήκε. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, πέραν της πολύ μεγάλης επαγγελματικής επιτυχίας, γιατί εγώ στο επαγγελματικό κομμάτι το βάζω, την κάρτα του ήρωα και του νικητή, θεωρώ δεδομένο όμως, αλήθεια σας το λέω, ότι κάτι έρχεται και στην αισθηματική σας ζωή. Θα ανοίξω και γραμματάκια βέβαια. Έχουμε από ζώδια, για να δούμε τι έχουμε. Έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων εδώ και εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό. Και μ' αρέσει πάρα πολύ να ανοίξω αυτή η καρτούλα εδώ. Πάρα πολύ. Κοιτάξτε που έχουν πέσει κάτω τα 3 σπαθιά και η καρδούλα είναι με επιδέσμους. Πάει λοιπόν να γιάνει, να γιατρευτεί. Τι ωραίο που είναι αυτό. Και σας το εύχομαι πραγματικά ολόψυχα. Για να δούμε. Και αρχικά. Λοιπόν, λάμδα, αλφα, ξι, ρο, ψι, ήτα και ύψιλο. Έρχεται λοιπόν κάτι πολύ πολύ όμορφο στο αισθηματικό σας, στα αισθηματικά σας, anyway, που θα νιώσετε αυτό, ότι σαν να θεραπεύει την καρδούλα σας. Βασίλισσα πεντάκτηνο, η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες, ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Μπορεί να είστε εσείς ή μπορεί να είναι ο άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας. Υπότης κούπα, γλυκούλης και τρυφερούλης. Και φυσικά θα μείνω στα θετικά του, γιατί ακολουθεί μια πολύ ωραία κάρτα. Και ξεκαθαρίσματα έχουμε. Και βέβαια επειδή είναι άσος εδώ, πέραν από τα ξεκαθαρίσματα που δεν αφήνει ποτέ καμία κατάσταση έτσι να αιωρείται κλπ. Θέλει να μην υπάρχουν σύννεφα και όλα αυτά, μπορεί να δηλώνει και ένα καινούριο ξεκίνημα σαν άσος που είναι, το οποίο όμως να περιέχει κάποιο δίλημμα ή να υπάρχουν κάποια εμπόδια, τα οποία όμως αν καταφέρετε και τα υπερπηδήσετε, έχει πάρα πολύ καλές προοπτικές αυτή η σχέση, γιατί οτιδήποτε γίνεται μετά από ένα τέτοιο σημαντικό ξεκαθάρισμα, όλα στο φως, παιδιά. Δεν υπάρχει πιο ιδανική συνθήκη για να εδραιωθεί μια σχέση. Πάρα πολύ ωραία. Και εγώ φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Και την επαγγελματική επιτυχία και το θρίαμβο δεν το συζητάμε, αλλά και αυτή την πολύ όμορφη σχέση όπως είδαμε,
που είναι πολύ σημαντικό και αυτό στη ζωή μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει με εσάς, τι είναι αυτό το προσωπικό άνοιγμα, τι θα μας πει. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα εδώ, είναι εμφανές ότι κάποιοι είστε εγκλωβισμένοι σε μία δύσκολη κατάσταση, νιώθετε να πνίγεστε, νιώθετε πολύ δύσκολα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα να σας βοηθήσω να φύγετε από εδώ, γιατί πρέπει να είναι μία δική σας προσωπική απόφαση. Παρόλο που θα το ήθελα πάρα πολύ να μπορούσα να σας έτσι απλώσω το χέρι και να σας βγάλω από εδώ. Αυτό που μπορώ να σας πω σίγουρα είναι ότι επειδή έχουμε εδώ ένα οχτάρι και τα οχτάρια συνδέονται με την δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, η κάρτα σας λέει σίγουρα ότι έχετε τη δύναμη να ξεφύγετε από όποια κατάσταση σας εγκλωβίζει και σας κάνει να νιώθετε ότι είστε φυλακισμένοι. Καθώς επίσης σας λέει ότι πρέπει να υψώσετε το ανάστημά σας, να βρείτε το θάρρος και να πείτε την αλήθεια σας. Παραδείγματος χάριν, εμένα δεν μου αρέσει αυτό που γίνεται. Εγώ δεν νιώθω καλά μέσα σε αυτή την κατάσταση, γιατί όσο αφήνετε μία κατάσταση έτσι, χωρίς να μιλάτε, χωρίς να αντιδράτε, ο κλειός θα σφίγγει όλο ένα και περισσότερο. Είστε πάρα πολύ κουρασμένοι, πάρα πολύ κουρασμένοι. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς πλησιάζετε προς την ολοκλήρωση μιας κατάστασης. Μία μεταβατική περίοδος λοιπόν, που πάντα οι μεταβατικές περίοδοι στη ζωή μας είναι και οι πιο δύσκολες. Άρα θα πρέπει να κάνετε ένα διάλειμμα, αν το αισθάνεστε, που σίγουρα το αισθάνεστε σε όσους ανταποκρίνεται η συγκεκριμένη καρτούλα, να θεραπεύσετε ό,τι μπορείτε να θεραπεύσετε και με αυτόν τον τρόπο να ανακτήσετε τις δυνάμεις σας, ούτως ώστε να δώσετε μια τελευταία όθηση και να ολοκληρώσετε ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί. Έτσι, το πέρασμα από τη μία κατάσταση σε μία καινούρια είναι δύσκολο, σίγουρα, όμως όχι και κατόρθωτο. Όλοι το έχουμε κάνει και θα το κάνουμε και θα το ξανακάνουμε πολλές φορές. Ό,τι και αν λένε, εσείς να κλείνετε τα αυτιά σας. Να κάνετε αυτό που πιστεύετε. Αυτό που νιώθετε ότι είναι το καλύτερο για εσάς. Και ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Να μείνετε σταθεροί στα πιστεύω σας, στις απόψεις σας. Όλες τις φιγούρες ανοίξαμε εδώ, παιδιά. Πω. Δεν το πιστεύω, αυτό είναι πρωτοφανές. 4 φιγούρες στη σειρά. Εδώ έχει υπάρξει ένας χωρισμός. Και αυτός ο χωρισμός σας έχει πάρα πολύ ταλαιπωρήσει. Δηλαδή το σκέφτεστε, υποφέρετε, στεναχωριέστε, θλίψη και πόνος. Έχω πάρα πολλά ζώδια, γιατί όπως σας είπα έχω πάρα πολλές φιγούρες. Και μπορώ να πω, έχω και 2 ζευγάρια εδώ, δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να σημαίνουν όλα αυτά τα ζευγάρια και όλα αυτά τα πρόσωπα που έχουμε εδώ. Βασιλιάς Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Υπότης Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου και Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού.
Σαν να είστε σε ένα πάρτι ένα πράγμα είναι εδώ. Μάλιστα. Αγάπη, παιδιά, υπάρχει πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη. Πραγματικά όμως. Και καινούρια ξεκινεί. Όλα τα πεντάκτηνα κοντεύετε να ανοίξετε. Έχει μαζευτεί λοιπόν εδώ μια τεράστια παρέα, παιδιά. Δεν θυμάμαι, αλήθεια σας λέω, τόσα χρόνια που κάνω ανοίγματα, να έχω τόσο μεγάλη παρέα. Τόσες πολλές φιγούρες, ήρθε και ο Αυτοκράτορας με το ζώδιο του κρυού εδώ. Μήπως έχουμε να κάνουμε με μια υπόθεση που εμπλέκονται πολλά άτομα, πολύ μπερδεμένοι. Αγάπη υπάρχει, παιδιά, έτσι. Σας το έδειξα και πριν και σας το ξαναδείχνω και πραγματικά δεν έχει νόημα ούτε αρχικά να ανοίξω. Έχουμε τόσα πολλά, τόσες πολλές φιγούρες που, τι να πω κι εγώ δεν ξέρω. Εύχομαι και ελπίζω έστω και ένα σας να μου σχολιάσει ότι ναι, είναι μια, στη δική μου περίπτωση έπεσες μέσα. Έτσι, σαν προσωπικό για εμένα. Σαν μήπως είστε σε μια εταιρεία, πολλοί άνθρωποι μαζί και είναι από εκεί το αισθηματικό. Κάποιοι άλλοι μπορεί να έχουν οικογένεια, γιατί εδώ εμφανίστηκαν και τα παιδιά, μάλιστα. Έχουμε και μία τέτοια κατεύθυνση, παιδιά, ότι μπορεί ο άνθρωπος, ο άλλος να είναι δεσμευμένος ή εσείς να είστε δεσμευμένοι. Κάτι περίεργο πάντως παίζει εδώ σίγουρα. Έχουμε 2 άντρες και 2 γυναίκες. Άρα κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Περίεργο. Πραγματικά ένα άνοιγμα που σηκώνω τα χέρια ψηλά. Παρ' όλα αυτά ανοίγω και γράμματα, ποτέ δεν ξέρεις. Εύχομαι και ελπίζω με τις τελευταίες κάρτες που θα ανοίξω να έχουμε λίγο μια κατεύθυνση, κάτι. Τι να πούμε εδώ πέρα, τι να πούμε και εγώ δεν ξέρω. Πραγματικά δηλαδή. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, ψι, ταφ, σίγμα, χ, ζήτα, ήτα, μη. Αν δεν σας ταιριάζει καθόλου το άνοιγμα, επιλέξτε αν θέλετε κάποιο άλλο ή μια άλλη φορά. Παιδιά, δεν διαλέγω τις κάρτες ποτέ, τα ανοίγματα τα κάνω μπροστά σας, οπότε ό,τι ανοίγω, αυτά σας μεταφέρω κιόλας. Πολλές δεν... Δεύτερη φορά Αυτοκράτορας. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει μια θέση ισχύος. Μπορεί να είναι προϊστάμενος, μπορεί να είναι πατέρας, μπορεί να είναι ακόμα και εραστής φυσικά, εννοείται, έτσι, που έχει την πατρική φιγούρα, έτσι, το αρχέτυπο του πατέρα, να επιβάλλεται στη θετική του μορφή, να φροντίζει κιόλας και πολύ και ανταγωνισμός, παιδιά, πολύς ανταγωνισμός. Πραγματικά ένα άνοιγμα που δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, παρόλα αυτά έχω πολλές διπλές κάρτες. Έχω τον Αυτοκράτορα διπλό. Έχω το καινούριο ξεκίνημα με τον ακόλουθο πεντάκτηνο διπλό. Άρα, και έχω και φυσικά εννοείται τον Άσο Κούπα. Δεν τον ξεχνάμε τον Άσο Κούπα. Λοιπόν, θεωρώ ότι μπορεί, έτσι, μια και έχουμε πολλά άτομα, μπορεί η γνωριμία αυτή να γίνει σε έναν χώρο που θα είστε πολλοί άνθρωποι. Ο άνθρωπος αυτός όμως ξεχωρίζει, παιδιά. Ξεχωρίζει γιατί είναι Αυτοκράτορας και γιατί εμφανίστηκε 2 φορές. Πιστεύω ότι οι κάρτες θέλουν να μου δώσουν και εμένα μια μικρή βοήθεια για να μπορέσω λίγο να αποκωδικοποιήσω τι γίνεται εδώ. Υπάρχουν δυσκολίες, θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί. Υπάρχουν δυσκολίες, μπορεί να είναι παντρεμένος. Μια ιστορία που έχει ρίσκο, μεγάλο ρίσκο.
και χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Ούτως ή άλλως δεν φαίνεται ότι οι εξελίξεις θα τρέξουν ραγδαία. Έχουμε πάρα πολύ πεντάκτηνα, τα 2 πεντάκτηνα εδώ, οπότε θα είναι πολύ αργά, θα έχετε το χρόνο, γνωριστείτε καλύτερα και κρίνετε εσείς αν πραγματικά αξίζει να δώσετε μία ευκαιρία. Ούτως ή άλλως βλέπω ότι φέρετε ένα πολύ μεγάλο βάρος από μία προηγούμενη σχέση που έχει τελειώσει. Έτσι, και ακόμα εσείς αυτό δεν το έχετε ξεχάσει, δεν το έχετε ξεπεράσει. Άρα θα κουβαλάτε και αυτό το βάρος, οπότε αφήστε λίγο χρόνο να περάσει. Καλά, φυσικά αν υπάρχει οικογένεια και τέτοια δεν το συζητάμε, καταλαβαίνετε αμέσως πόσο δύσκολα θα είναι τα πράγματα. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι πάρα πολύ. Ήταν ένα άνοιγμα που 2, 4, 6, 7 φιγούρες ανοίξαμε. Και αν πιάσω και τους ακόλουθους, 8 φιγούρες. Οπότε κατέληξα σε αυτό το σενάριο που σας είπα. Μία γνωριμία ανάμεσα σε πολύ κόσμο. Και φυσικά είπαμε μεγάλη προσοχή, μεγάλη προσοχή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.